Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο Greek Tech Guru εδώ, Ανδρέας Καπράλος. 6 Οκτωβρίου σήμερα και έχει ξεκινήσει η έκθεση Auto Αθήνα 2024. 5 με 13 Οκτωβρίου είμαστε παρόν και σε αυτή την έκθεση και πάμε λοιπόν να δούμε με την DJI Osmo Pocket 3. Πάμε να δούμε αυτή την πολύ όμορφη έκθεση με τα αυτοκίνητα, τα οποία από ό,τι έχω μάθει κιόλας θα έχει και την BID μέσα με τα ωραία της καινούργια αυτοκίνητα, τις ναυαρχίδες της. Πραγματικά ανυπομονώ να τα δω. Φύγαμε λοιπόν να πάμε να δούμε την έκθεση. Πάμε. Όπως σας είπα, παρόν στην έκθεση αυτοκινήτου Αθήνα Auto 2024 Greek Tech Guru. Πάμε να δούμε τα αυτοκίνητα και έχουμε πίσω μας την BYD. Build Your Dreams. Για πάμε να δούμε. Έχει πάρα πολύ κόσμο, δυστυχώς. Πάρα πολύ κόσμο. Αυτό είναι το 1300 άλλο. Ελάτε να δείτε το Wang U8. Κοίτα τι γίνεται εδώ πέρα, μωρό μου. Κοίτα τι γίνεται. Αυτό θέλω να το βγάλω φωτογραφία. Με τα παιδιά μέσα, βάζω τα παιδιά μέσα. Λοιπόν, Wang U8. Πάμε λοιπόν να μπούμε μέσα στα υπέροχα αυτά δερμάτινα καθίσματα. Μισό λεπτάκι να βγάλουμε και το τσαντάκι μας. Λοιπόν, απίστευτο αυτοκίνητο, απίστευτο. Απίστευτο. Δώστε μου εδώ να σας δείξω. Με τεράστια οθόνη στην κεντρική κονσόλα. Δέρμα. Οθόνες εδώ δεξιά. Αραγωγή, όλο δέρμα, φανταστική ποιότητα. Κεντρική οθόνη εδώ, κονσόλα του οδηγού, με χειριστήρια παντού. Φοβερή ποιότητα, φοβερό. Απάνω όλη οροφή, όπως βλέπετε, καφέ δέρμα, ένα καφέ έτσι κεραμιδί δέρμα παντού μέσα στο αυτοκίνητο. Φανταστικό. Δείτε και εδώ πέρα, δείτε εδώ και τις λεπτομέρειες. Χειρισμός εδώ πέρα πάνω στην πόρτα, ηχείο, λοιπόν, εξαιρετικό. Και βέβαια εννοείται με χειρισμούς εδώ στο κάθισμα, για πάνω, κάτω, θερμενόμενα, είναι υπεραυτόματα. Θερμενόμενα, φοβερό, πραγματικά φοβερό. Πάμε λοιπόν να δούμε και τα υπόλοιπα. Και ελάτε να δούμε εδώ το προπαγκάζ. Ωραία αλκαντάρα, έτσι έχει μια αλκαντάρα πάρα πολύ ωραία εδώ. Φανταστική, δέρμα. Και εδώ ο χώρος, βλέπετε που μπαίνουν κάποια εργαλεία και κάποια τέτοια εδώ του αυτοκινήτου, ηχεία, αλκαντάρα, όλο επάνω, όλη η οροφή είναι ντυμένη σε αυτό το κεραμιδί, την κεραμιδί αλκαντάρα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αμάξι, φοβερό αυτοκίνητο, φοβερές λεπτομέρειες. Οι Κινέζοι νομίζω το έχουν παρακάνει, είναι εξαιρετικής ποιότητας, εξαιρετική σαφής και με πάρα πολλές τεχνολογίες. Πάρα πολλά ηλεκτρονικά μέσα στο σημείο αυτοκίνητο. Πρέπει να μπείτε να το δείτε review που το έχουν κάνει πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να δούμε και το U9. Λεπτομέρειες, φωτιστικά σώματα πίσω, κάρμπον αεροτομές, 1300 άλογα νομίζω υποδύναμη του συγκεκριμένου, αν δεν κάνω λάθος. Κεραμικές δισκόπλακες, λαστιχούμπες, ζαντάρες. Ένα φοβερό αυτοκίνητο.
Ελάτε λίγο να το δείτε και εδώ από εδώ μέσα, όσο φαίνεται δηλαδή από εδώ μέσα. Carbon λεπτομέρειες στο τιμόνι, κεντρική κονσόλα με όλο οθόνη εδώ, custom made εδώ της συγκεκριμένης εταιρείας. Η οθόνη εδώ του οδηγού είναι εδώ πάνω, περίπου στους 8-9 ίντσες, διαπλατηγμένη, NFC και βέβαια φανταστική μούρη εδώ μπροστά. Εδώ έχουμε το αμάξι Yangwang U9, το supercar και η ναυαρχίδα της συγκεκριμένης εταιρείας. Λοιπόν, το βλέπετε εδώ στην έκθεση αυτοκινήτου 2024. Φοβερό, κοιτάξτε, φοβερό. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τα χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου αυτοκινήτου. Το βλέπετε εδώ. Θέλω να το δείτε. 1306 άλογα. Το βλέπετε, 1306 άλογα. Πραγματικά ένα μοναδικό αυτοκίνητο. Ήρθαμε λοιπόν και στα περίπτερα εδώ της BMW με το καινούριο X1. Και έχει και αυτό εδώ το υπεραυτοκίνητο εδώ, το οποίο ούτε ξέρω τι είναι, X3M. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας το δείξω. Είναι όλο φοβερή μάσκα. Τα κόκκινα χαρακτηριστικά σώματα εδώ. Λεπτομέρειες εδώ. Το καινούριο X2. 218.000. Φωτογραφία μπορώ. Πρέπει να περιμένω. Πάμε. Ναι. i4. E-Drive. Γίνεται ένας κακός χαμός παντού, από ό,τι βλέπετε. Κακός χαμός παντού. Εδώ είμαστε. i4. 100% electric. Για του λόγου του αληθές σας δείχνω αυτή τη στιγμή τι γίνεται. Κακός χαμός παντού, σε όλα τα αυτοκίνητα μέσα. Το καινούριο Mini. Την καινούρια οθόνη της στρογγυλή, όπως βλέπετε. Και όργανα αεροπορικού τύπου. Χαμός. Νέο Mini Cooper. Και εδώ είναι το Mini Aceman. Γεια σας. Εδώ βέβαια το BYD Dolphin, το οποίο σας είχα πει, το οποίο και αυτό τώρα καινούριο φερμένο εδώ πέρα στην Ελλάδα, BYD Dolphin, ένα αμάξι μέτριο αμαξώματος, μεσαίο θα το λέγαμε, μικρό μεσαίο προς το μεσαίο, με πολύ ωραίες λεπτομέρειες.
και το... Ποιο είναι αυτό τώρα εδώ? Το BAD ATO 3. $28 χιλιάρικα, 310 νιουτόμετρα αεροπή. $100% ηλεκτρικό. Ένα από τα αγαπημένα μου αυτοκίνητα, τα Cupra εδώ, Cupra Formentor. Το συγκεκριμένο είναι το 1500 TSI με τα 272 άλογα. Ή Hybrid. Λοιπόν, προτινόμενη λιανική τιμή 47.990. Ειδική έκπτωση, τιμή ειδική έκπτωση 47. Χριστέ μου, βοήθεια. Cupra Tavascan. Καινούριο μοντέλο και αυτό. Στα 340 άλογα. 4-wheel drive. Τιμή 57.990. Μαζί με την επιδότηση χωρίς 66.990. Cupra Born. 231 άλογα. E-Boost. Τιμή 43.900. Τιμή με ειδική έκπτωση και επιδότηση 31.900. Άλλο ένα αυτοκίνητο εδώ της BYD, το Seal. Ένα από τα μικρομεσαία προς μεγάλα αυτοκίνητα, τα οποία έχουν κάνει γενικότερα θράψη. Στην Κίνα είναι στα 39.990, τελική τιμή, χωρίς την επιδότηση, 45 χωρίς την επιδότηση, 39 με την επιδότηση. 670 νιουτόμετρα αεροπή, 530 άλογα. Πάρα πολύ γρήγορο αυτοκίνητο. Πάρα πολύ γρήγορο. Πάμε. Απέναντί μας είναι η Smart. Πού θες να πάμε τώρα? Seal UDMI. Ένα τέτοιο θέλουμε. Οθόνη, backlight. BID Seal UDMI στα 46.500 είναι η τιμή εκθέματος εδώ. Από 38.900, 131 άλογα, 220 νιουτόμετρα. 104 άλογα. Ισχύς κινητήρα και ηλεκτροκινητήρα, έτσι. Είναι hybrid. Πάμε λοιπόν να μπούμε εδώ, να δούμε κάποιες λεπτομέρειες από το BID. Το U-Seal είναι ένα SUV ουσιαστικά. Φοβερή οθόνη, τεράστια εδώ. Έχει με backlight move, εδώ το βλέπετε όλο. Και εδώ φωτίζει μέσα, το βλέπετε. Κάνω ό,τι μπορώ για να σας δείξω όσο πιο πολλά περισσότερα μπορώ. Μισό λεπτάκι. Εδώ είναι η κεντρική οθόνη. Χειριστήρια στο τιμόνι βέβαια εννοείται. Δυστυχώς είναι plug-in hybrid. Αυτό λίγο με χάλασε, αλλά τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Φοβερό αυτοκίνητο. Φοβερό δέρμα, φοβερή ποιότητα. Επάνω όλο ανοιχτό, με τζάμι, see-through έτσι για να βλέπετε πάνω τα ωραία.
Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα από ό,τι βλέπω εδώ. Πραγματικά πανέμορφο, πανέμορφο. Ξανά πάλι εδώ λοιπόν στην Κούπρα. Κούπρα Born. Πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Μπορούμε να πάρουμε από αυτά εδώ. Το Leon, το Born. Θα δούμε. Formentor. Τι ωραίο αυτοκίνητο, τι όμορφο. Και αυτό με τεράστια οθόνη μέσα από ό,τι βλέπω εδώ και... Για κάτσε να δεις τα Vazcan, πόσο είπαμε ότι έχει αυτό. 67.000. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε εδώ στην έκθεση. Σε αυτό το μέρος της έκθεσης υπάρχει και αυτό εδώ. Το έκθεμα, το οποίο φοράς VR γυαλιά και οδηγάς. Έχετε βάλει το πιάτο, κατέβαινε λίγο πιάτο. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο περίπτερο Πέτρος Πετρόπουλος, οι οποίοι φτιάχνουν το καινούριο τους ηλεκτρικό σκούτερ, το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτή είναι μία μπαταρία. Με μία μπαταρία και με δύο μπαταρίες. Αυτές εδώ είναι οι μπαταρίες. Πάμε να δούμε. Νους λέγεται η συγκεκριμένη μπαταρία. Είναι αποσπόμενη η συγκεκριμένη μπαταρία. Κοράντο λοιπόν. Made in Korea λέει. Τι βολή. Τόρες. Πού θα πάνε αυτές? Εγώ είμαι εδώ. Πού εδώ? Εντάξει. Τόρες EVX. Τι μέχρι θέμα τους 32. Είσαστε εδώ πέρα. Plug-in hybrid. Αμυγός ηλεκτρικό. Καθαρά ηλεκτρικό. Κάτι όχι plug-in. Μόνο βενζίνη. Μην πειράζει. Hybrid, αν και το hybrid ας πούμε Μέσα του 25. Οκ. Άρα έχετε
Αμιγώς ηλεκτρικά, όλα ηλεκτρικά, έτσι. Αμυγός ηλεκτρικό μόνο αυτό, βενζινοκίνητα όλα τα υπόλοιπα. Βενζινοκίνητα όλα τα υπόλοιπα. Μέσα το 25 αρχική hybrid. Τέλεια, τέλεια. Το τώρα είναι βενζινοκίνητο εδώ, έτσι. Πολύ ωραίο αυτοκίνητο και αυτό. Άλλο ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ioniq 5 Ni, το οποίο είναι από τα πολύ όμορφα αυτοκίνητα τα οποία έχει βγάλει η Hyundai, με τιμή 65.990, χρέωση ειδικού χρώματος, χρέωση μεταλλικού χρώματος, χρέωση ματ χρώματος. 650 άλογα. 650 άλογα, κύριοι. Και είναι ηλεκτρικό. Καθαρό ηλεκτρικό. Nissan Qashqai, η Renault εδώ δεξιά. Τα 5.000. X-Trail. Αρίγια. Μάλλον ηλεκτρικό. Από ό,τι καταλαβαίνω, Nissan Αρίγια. Γυναίκα μου, εδώ βγάζει φωτογραφίες η γυναίκα μου. Μη με χάσει η γυναίκα μου. Γυναίκα, μη με χάσεις. Αχ. Φωτογραφία. Mustang Dark Horse. Να ρωτήσω, το Pocket 3 είναι. Ναι. Αχ, παντού παιδάκια, παντού παιδάκια. Μη χάσουν τα παιδάκια. Ωραία οθόνη εδώ, τεράστια. Πολύ ωραία δερμάτινα καθίσματα με μπλε στίτσες. Πολύ ωραίες λεπτομέρειες, μπλε γράμματα εδώ. Και οι χώροι πίσω. Lynk & Co. Και αυτά κινέζικα εταιρεία, καινούρια, μωρό μου. Καινούρια εταιρεία και αυτή, Lynk & Co. Είναι αυτή εδώ.
Προσπαθώ τώρα αυτή τη στιγμή να σας δώσω εδώ μια πανοραμική εδώ της καμπίνας. Κοιτάξτε τι ωραίες λεπτομέρειες εδώ. Ανοιχτά από πάνω. Φανταστικά. Φανταστικό. Φανταστικό. Και εδώ είναι οι πίσω χώροι. Και το πορπαγκάζ, τεράστιο. Θα μας ανοίξουν και εδώ. Και δεύτερος αποθηκευτικός χώρος. Εξαιρετικό. Λοιπόν, Link & Co είναι μόνο ηλεκτρικά, σκέτα ηλεκτρικά. Plug-in. Δεν είναι σκέτα ηλεκτρικά, plug-in υβριδικά, μάλλον το πούμε. Από το 25 λέει η εταιρεία θα φέρει λέει και τα ηλεκτρικά, η συγκεκριμένη εταιρεία, να το δούμε και από μπροστά. Για να δούμε. Εργαλεία. Ιαπωνική. Εξοπλισμός λέει συνεργείων. Τεχνική υποστήριξη. Buggy car. A British classic icon is back. Πέστε. Εντάξει, τι είναι αυτό. Κοιτάξτε τι ωραία αυτοκινητάκια εδώ. Αυτό το χρώμα θέλει η γυναίκα μου, για να δούμε τι χρώμα είναι αυτό. Έτσι είναι ένα ωραίο, έτσι, σατινέ, ωραίο ροζ, γυαλιστερό. Τέλειο. Για να τα δούμε εδώ έτσι. Τι πανέμορφα αυτοκίνητα. Και ωραία χρώματα. Είναι από αυτά τα αυτοκίνητα τα ωραία που θα πάμε στην παραλία, που βλέπετε κάτι ταινίες στην Αμερική, έτσι. Ναι, και εδώ το ίδιο, ακριβώς. Κουκλίστικο, πολύ όμορφο. Κουκλίστικο. Πα. Το εργαλείο μου, Είναι ανοιχτό. το αμάξι. Αχ. Το αμάξι των ονείρων μου. Για δείτε εδώ, για δείτε το εργαλεία εδώ. Για δείτε εργαλεία εδώ. Συγγνώμη, συγγνώμη. Να το παραγιά.
Ένας μικρός χαμούλης γίνεται σήμερα. Κυριακή, όπως σας είπα, 6 Οκτωβρίου. Έχω και τα γενέθλιά μου σήμερα. Και είπα να το γιορτάσω και να έρθω εδώ στην έκθεση. Δεν έχουμε πάει βέβαια σε όλα τα αυτοκίνητα και δεν έχουμε γυρίσει όλη την έκθεση, αλλά ποιο είναι το Βόια? Βόια. Αστακά, Βόγια. Βόγια. Κοίτα εδώ. Οθόνη από άκρη σ' άκρη. Φοβερό. Δέρμα. Πολύ καλής ποιότητας. Εδώ. Να δούμε και λίγο το σαλόνι εδώ. Όλα πανοραμικά, ρε παιδί μου. Τι ωραία. Τι ωραία. Και οθόνη κεντρική εδώ από ό,τι βλέπω έχει κάμερα. Πιθανό για να βλέπει τον οδηγό. Όλο οθόνη. Όλο οθόνη. Τι ωραίο αυτοκίνητο. Σχόντα εδώ πέρα το περίπτερο της Honda. Καινούριο τα ήπαρα από ό,τι καταλαβαίνω. Δώσ' μου. Ναι. Το Cybertruck το έχετε δει? Να και το Cybertruck από κοντά. Όλο αλουμίνιο. Όλο αλουμίνιο. Όλο αλουμίνιο. Λίγο δύσκολο. Cybertruck, κυρίες και κύριοι. Είμαστε στη Τέσλα, στο περίπτερο της Τέσλα. Jazz, Honda Jazz. Honda Civic. Είμαστε στο περίπτερο της Honda. Και εδώ μια περίεργη εταιρεία, η DFSK. Και έχει το μοντέλο 600, λέει. Και το 500. Να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Κάποια από αυτά τα αυτοκίνητα είναι hybrid. Αυτό. Όχι plug-in. Είναι plug-in. Δεν θέλουμε plug-in. Είναι plug-in. Αυτό που είπα και πριν.
Όλοι έχουν βγάλει plug-in hybrid, γιατί νομίζουν αυτοί ότι εμείς έχουμε εδώ πέρα επαύλεις και μπορούμε να τα φορτίζουμε. Έτσι νομίζουν. Και εδώ ήρθαμε πού τώρα? Porsche Macan. Εντάξει. Porsche Macan. Taycan. Πάνω από την κάμερα πέρασε ο άνθρωπος. Ρε, δεν βλέπετε μπροστά σας, ρε? Εδώ Volvo, plug-in, επίσης, hybrid. EX30 electric. EX40. Στο περίπτωση της Porsche γίνεται χαμός. Αφήνει όλο τον κόσμο και μπαινοβγαίνει μέσα εδώ σε τέτοια αυτοκίνητα. Να κι άλλο είναι. Και αυτή είναι η Macan λοιπόν, η οποία έχει 140 χιλιάρικα, για του λόγου του αληθές. 135. Porsche Macan 4. Πάμε να τη βγάλουμε και μια φωτογραφία εδώ. Εδώ έχουμε τη Ford. Wrangler. Τι είναι? Το ήθελα πάντα. Σε κοίταγμα. Χάλια. Jeep Wrangler 4XE. 92.000 ευρώ. Τιμή εκθέματος. Η γυναίκα μου θέλει αυτό το αυτοκίνητο, είπε. Θέλει να οδηγά τέτοια αυτοκίνητα η γυναίκα μου. Πώς είναι? Είναι το υπεράνω. Μόνο πώς φαίνεται. 92 χιλιαρικάκια έχει μόνο, είναι φτηνό γενικά. Για ένα αμάξι που από πάνω σου, κοίτα τι έχεις. Τι είναι αυτογυμνό τελείως. Jeep Renegade. Είμαστε στο περίπτερο της Jeep εδώ και της Alfa Romeo. Jeep, της Jeep εδώ. Εδώ είναι η Fiat με το καινούριο 600αράκι. Το καινούριο 600αράκι με ωραία ανάγλυφα εδώ Fiat στα καθίσματα με το σήμα το 600. Σας κλείνει το μάτι, Fiat 600. Jeep Compass. Compass του Ζέκη. Grand Cherokee. Τιμή
116.000. Βενζίνη και plug-in hybrid. Ήρθαμε και στο περίπτερο της Mazda CX-80. Sky Active λέει PHV, plug-in hybrid δηλαδή. Τιμή 65.000, 67.000, 69. Πολύ ωραίες τιμές έχετε εδώ, παιδιά, μπράβο. Πολύ ωραίες τιμές. Πολύ φτηνά τα αυτοκίνητα φέτος, να ξέρετε. Και η DS είναι εδώ, με το DS7, το οποίο προσωπικά είναι από τα πολύ ωραία αυτοκίνητα, μου αρέσει πάρα πολύ. Επίσης 65.000. Τι να πω. 65.000 εκεί, 80.000 εκεί, 70.000 εκεί. Εδώ έχουμε και την καινούργια, την MG ZS Max. Στα 26.000. Εδώ μπορούμε να δούμε αυτοκίνητο, να ξέρεις. Έλα πάρ' την κυρία, φέρ' την εδώ. Γιατί? Thank you. Λοιπόν. MGHS. Άλλο ένα μοντέλο εδώ. Hybrid αυτό, Hybrid Plus. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μου θυμίζει και λίγο το Cupra, τα Cupra που έχουν φέρει από εδώ. Εντάξει, το έχουμε... Ωραίο. Το HS λοιπόν έχει 35.000 το εκθεσιακό μοντέλο. Να δούμε και εδώ λίγο. Πολύ όμορφο. MG ZS Max Hybrid Plus είναι τα Strong Hybrid, όπως μου είπε και μου εξηγήσαν εδώ. Αυτό και το συγκεκριμένο μοντέλο αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι το MG3 Hybrid Plus. Αυτά τα δύο μοντέλα λοιπόν εδώ είναι τα μοντέλα Strong Hybrid, τα οποία δεν χρειάζονται. Για πάμε να τα δούμε λίγο. Με την ωραία κεντρική οθόνη εδώ πέρα. Ωραία καθίσματα. Υφασμάτινα μεν. Πολύ ωραία. Ωραία και αυτό εδώ. Υφάσμα εδώ, πολύ ωραία λεπτομέρεια. Πεπιεσμένο το δέρμα. Εξαιρετικό αυτοκίνητο. Πολύ μ' αρέσει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μισό λεπτάκι λίγο. Ναι. Πείτε μου παρακαλώ. Από μηδενική κινητή μπορείτε να πάτε και πάει μέχρι 96 μήνες. Έχουμε έρθει λοιπόν εδώ στις Kia το περίπτερο με ναυαρχίδα εδώ το EV9. Launch Edition λέει εδώ, 7 θέσεων
77.000 ευρώ με την επιδότηση. Η τιμή του εκθέματος. Υπερπλούσιο, ηλεκτρικό, σκέτο ηλεκτρικό. Φοβερά φανταστικά σώματα. Μπορώ να μπω λίγο συγγνώμη. Αυτό το πρόβλημα καταλαβαίνω. Και εδώ έχουμε το EV3 GT Line. Ένα επίσης ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Τιμή εκθέματος στα 42.000. Για να το δούμε και λίγο από μέσα. Και αυτό είναι με φωτισμό έτσι εδώ. Σαν παιδικά καθίσματα μοιάζουν εδώ έτσι λίγο, αλλά εντάξει. Κεντρική οθόνη εδώ, κονσόλα, που ενώνεται με την οθόνη του οδηγού. Επίσης επάνω εδώ έχουμε τέτοιο. Και το EV6. Μισό λεπτάκι λίγο, θα σας κουνήσω. Πρέπει να αλλάξω χέρι. Kia EV6 GT Line. Πολύ ωραίο χρώμα. Ωραίο εσωτερικό. Φοβερή κονσόλα εδώ. Φοβερή. Και αυτό όλο οθόνη εδώ. Λοιπόν, EV6, τιμή εκθέματος 47.000. Ηλεκτρικό. Φοβερό. Turbo λέει 4MATIC Plus. Να είμαι κι εγώ, με βλέπετε, εδώ είμαι. Αυτός είναι κόλος. Αυτός είναι κόλος. Πάμε να γίνει. Sportage. 37.000 τιμή εκθέματος. GT Line. Στη Mazda, στο περίπτερο λοιπόν της Mazda εδώ, έχουμε το Mazda 2 Hybrid με 6 χρόνια εγγύηση, 1500 κεβικά, 116 άλογα, τιμή βασικής τα 20.000 και εκθεσιακού μοντέλου 26. Φοβερό το συγκεκριμένο εδώ, πάρα πολύ ωραίο, πολύ σπορτίβ. Και πάμε να δούμε και το plug-in hybrid εδώ.
Για να το δούμε εδώ. Τέλεια. Mazda CX-80. Θέλω να βλέπετε τις τιμές. Θέλω να τις βλέπετε τις τιμές. Ξαναπερνάμε πάλι από το περίπτερο της Porsche εδώ. Εδώ, Porsche Taycan. Porsche Taycan. Είμαστε στο περίπτερο της Subaru. Subaru Solterra λοιπόν, EV. Συγγνώμη. Subaru Solterra. Περίεργος πίνακας οργάνων και μια κεντρική κονσόλα εδώ, μια οθόνη. Επίσης έχει εδώ ανοιχτό επάνω, πανόραμα view. Πολύ ωραίο. Forester. All-wheel drive. Αυτό είναι το Crosstrek εδώ, οι τιμές για το Crosstrek αυτό εδώ πέρα. Το Crosstrek είναι αυτό εδώ. Ή Boxer. Πολύ όμορφο αυτοκίνητο. Forester λέει βρυδικό. Πορτούμπα, ωραία. Πολύ ωραία υλικά μέσα, φαίνονται ήδη δηλαδή. Πολύ ωραία καθίσματα. Δερμάτινα. Με κίτρινα στίτσες εδώ. Έτσι. Λαχανή λεπτομέρειες. Ωραία οθόνη εδώ μεγάλη.